Η δυσαρέσκεια αριθμού επενδυτών, οι οποίοι έμειναν την Ιστάτη εκτός νυμφώνος, φαίνεται ότι ανοίγει νέο μέτωπο για τη δημοκρατία. Πάμε λοιπόν, αίθουσα σύνταξης, πάμε στον Νέστορα Βασιλείου για να μας δώσει και αυτή την πτυχή του ρεπορτάζ. Νέστορα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τις επόμενες τους κινήσεις που, όπως όλα δείχνουν, θα αφορούν αγωγές κατά της δημοκρατίας, μελετούν επενδυτές στον απόϊχο της κατάργησης του επενδυτικού προγράμματος. Σύμφωνα με πληροφορίες που έχουμε συγκεντρώσει, πρόκειται για πρόσωπα τα οποία έχουν πραγματοποιήσει επενδύσεις στο νησί με σκοπό και την απόκτηση κυπριακού διαβατηρίου, αλλά έχουν χάσει το τρένο της εξασφάλισής του. Αριθμός επενδυτών, τον οποίο δεν μπορούμε ασφαλώς να προσδιορίσουμε επακριβώς, ενώ έχουν ρίξει ρευστό και έχουν πληρώσει για την αγορά κινήτων, δεν μπορούν να ακυρώσουν τις επενδύσεις τους και να λάβουν πίσω τα χρήματά τους, παρά το γεγονός ότι δεν θα εξασφαλίσουν ποτέ το κυπριακό διαβατήριο. Αυτό συμβαίνει γιατί οι επιχειρηματίες που τους πώλησαν τα κινήτα δεν υποχρεούνται από κανέναν και κανένα νόμο να ακυρώσουν ακριβώς την αγοραπολισία και να τους επιστρέψουν τα λεφτά τους πίσω. Ναι. Συνεπώς, αυτό τους οδηγεί να κινηθούν νομικά εναντίον της δημοκρατίας. Βεβαίως, και δεν πρέπει να διαφεύγει ότι μιλάμε για εκατομμυριούχους, οι οποίοι έχουν καταφύγει για νομικές συμβουλές σε δικηγορικά γραφεία τόσο της Κύπρου όσο και του εξωτερικού, καθώς θεωρούν μέσος πλην σαφώς ότι έχουν εξαπατηθεί από την Κυπριακή Δημοκρατία. Πρόκειται για επενδυτές οι οποίοι δεν μπορούσαν, τουλάχιστον στις περιπτώσεις που εμείς γνωρίζουμε, να εξασφαλίσουν βεβαίως η Σέγγεν, γιατί λόγω κορονοϊού δεν ήταν δυνατό να ταξιδέψουν σε χώρα της ζώνης Σέγγεν για να την εξασφαλίσουν. Προχώρησαν όμως τις επενδύσεις τους στο νησί, καθώς δεν είχε γνωστοποιήσει η Δημοκρατία ότι θα τερμάτιζε το επενδυτικό πρόγραμμα. Σύμφωνα τώρα με νομικούς, φαίνεται, ισχυρίζονται ότι υπάρχει υπόθεση, καθώς, όπως μας λέχθηκε, παραβιάζεται η αρχή της καλής πίστης και η χρηστή διοίκηση, ενώ τίθεται θέμα συνέπειας της διοίκησης. Βεβαίως, όλα αυτά αναμένεται σε κάθε περίπτωση να ξεκαθαρίσουν πλέον στα δικαστήρια, καθώς υπάρχουν αγωγές που βρίσκονται, όπως πληροφορούμαστε, σε πολύ προχωρημένο στάδιο. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Νέστορα Βασιλείου. Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα παρακολουθήσουμε σε πολύ λίγο.